Ονομάζομαι Γιάννου Αναστάσιος, είμαι καθηγητής μαθηματικών γεννημένος στην Ελευσίνα. Γεννήθηκα στις 17 Ιανουαρίου του 1950, επομένως η μάνα μου με συνέλαβε Μάρτιο ή Απρίλιο του 1949. Επομένως, κατά τη διάρκεια του εμφυλίου ήμουν υπαρκτός, ήμουν στη κοιλιά της μάνας μου και επομένως αυτή την εποχή που ήταν μια περίεργη εποχή και μπορούσε να συμβεί στον καθέναν οτιδήποτε, το χειρότερο δηλαδή και ο θάνατος, εάν είχε βρει ο θάνατος στη μάνα μου θα είχε βρει και εμένα. Άρα συνδέω με τον εμφύλιο μέσω αυτής της μικρής εισαγωγής που έκανα. Πέραν αυτού με τον εμφύλιο συνδέομαι διότι ο πατέρας μου ήταν αντιστασιακός στην Ελευσίνα, ήταν γραμματέας του ΕΑΜ και είχε μια σχέση τουλάχιστον ιδεολογική με το ΚΚΕ, το οποίο ήταν πρωταγωνιστής στον εμφύλιο πόλεμο. Παρόλο που το ΕΑΜ Ελευσίνας δεν συμμετείχε, όπως και η Ελευσίνα ολόκληρη δεν συμμετείχε στον εμφύλιο πόλεμο, και το γνωρίζω επειδή έχω μελετήσει το πρόβλημα του εμφυλίου που με έχει απασχολήσει από τότε που ήμουν 20 χρονών. Διάβασα πρώτη φορά τα συγκλονιστικά γεγονότα που συνέβησαν και αργότερα έμαθα και άλλες λεπτομέρειες οι οποίες με οδήγησαν να γράψω ένα βιβλίο. Το τελείωσα το Φεβρουάριο του 2009 και το έχω υποέκδοση. Τώρα όσον αφορά το ζήτημα της Ελευσίνας, το οποίο μου τίθεται σαν ερώτημα, να πω ότι η Ελευσίνα στον εμφύλιο δεν συμμετείχε. Ήταν μακριά από τα θέατα του εμφυλίου, παρόλο που η Αθήνα ήταν στον εμφύλιο πόλεμο, η Αθήνα γνώρισε εμφύλιο πόλεμο, η Πελοπόννησος γνώρισε ένα άγριο εμφύλιο πόλεμο και λίγο πιο πάνω από εμάς, ακόμα και η πύλη Δερβενοχωρίων γνώρισε έστω και σε ένα με ισχυρό επεισόδιο τον εμφύλιο πόλεμο. Να πω πρώτα για το επεισόδιο της πύλης Δερβενοχωρίων. Την 1η Φεβρουαρίου του 1948, μια ομάδα ανταρτών του Δημοκρατικού Στρατού υπό τον Κρόνο, τον συνταγματάρχη του Δημοκρατικού Στρατού, προσέβαλε τον αστυνομικό σταθμό πύλης και σκότωσε τον ενωματάρχη Καράγκο. Αμέσως μετά, μια ύλη λαστιχοφόρων αρμάτων υπό το Στυλιανό Παταγό, το οποίο βρισκόταν στο Μάζι, στην Ινόη της Δυτικής Αττικής, ανέβηκε στην πύλη, συγκρούστηκε με τους αντάρτες και υπήρξαν 6 νεκροί. Το επεισόδιο δηλαδή είχε συνολικά 7 νεκρούς. Τέτοιο επεισόδιο δεν είχε η Ελευσίνα. Επομένως η πόλη δεν οχυρώθηκε. Να πούμε εδώ ότι όλες οι πόλεις της Πελοποννήσου, της Θεραιάς, της Υπήρου, της Θεσσαλίας, Μακεδονίας είχαν οχυρωθεί σαν αστακοί και για πολιτικούς λόγους αλλά και για λόγους ουσιαστικούς. Δηλαδή ήταν κοντά τμήματα του Δημοκρατικού Στρατού και ήταν έτοιμα να εισβάλλουν. Η Ελευσίνα δεν γνώρισε ούτε αυτό, δεν οχυρώθηκε, δεν συμμετείχε στον εμφύλιο. Το μόνο που γνωρίζω εγώ από κάποιες αφηγήσεις που έχουν γίνει γραπτές, που τις έχω μαζί μου, είναι εδώ σε ένα ημερολόγιο που έχω και είναι αυτό σίγουρο ότι δεν υπάρχει άλλο περιστατικό. Το μόνο περιστατικό λοιπόν που θα διηγηθώ και γνωρίζω είναι ότι στα τέλη του 1947, γύρω προς τον Νοέμβριο με Δεκέμβριο του 1947, πριν αρχίσει επίσημα ο εμφύλιος, να πούμε ότι ο εμφύλιος άρχισε επίσημα πλέον στις 27 Δεκεμβρίου του 1947, όταν το ΚΚΕ τέθηκε και τυπικά εκτός νόμου με τον νόμο 509. Και φυσικά όπως γνωρίζουμε έληξε 29 Αυγούστου του 1949 με νίκη του Εθνικού Στρατού. Την εποχή εκείνη, λίγο πριν βγει το ΚΚΕ εκτός νόμου, υπήρχε φυσικά ο Δημοκρατικός Στρατός, ο οποίος συγκροτήθηκε 28 Οκτωβρίου, ήταν και σημαντική μέρα του 1946, και από τότε υπήρχαν ομάδες μέλη του ΚΚΕ, είχαν συγκροτήσει τις ομάδες των στρατολόγων, τις λεγόμενες, ήταν περίπου τριμελείς, τετραμελείς ομάδες με μεγάλη μυστικότητα, οι οποίες στρατολογούσαν αντάρτες του Δημοκρατικού Στρατού. Μία τέτοια ομάδα στρατολόγων, αποτελούμενη από τον Νίκο τον Οικονόμου, τον Μπαρμπανίκο που τον λέγαμε εμείς παλιά που τον ξέραμε στην Ελευσίνα, τον Νίκο τον Κιούση και τον Γαβρίλο τον Μανιά, μια τριάδα στρατολόγων, κατάφερε να στρατολογήσει έναν αντάρτη από την Ελευσίνα, δεν γνωρίζω το όνομά του,
τον προώθησε μυστικά μέσω της Θήβας στο βουνό, εκεί συνελήφθη και ομολόγησε τους 3 στρατολόγους. Αυτοί συνελήφθησαν και για να μην εκτελεστούν, διότι και οι 3 ζούσαν, έζησαν, παρά πει ότι έκανε δήλωση. Αυτό το συνάγω βέβαια γιατί γνωρίζω το κλίμα της εποχής. Εάν ήσουν ένας στρατολόγος, το μόνο που σε περίμενε ήταν ο θάνατος στρατοδικείου, εκτός αν έκανε δήλωση μετανοίας. Να πούμε εδώ για τη δήλωση μετανοίας, ήταν μια οδός διαφυγής. Όποιος δηλαδή έκανε δήλωση μετανοίας, ό,τι αν είχε κάνει, θα κλείνει το θάνατο. Παράδειγμα, ο Στάθης Μητσογιάννης, ο οποίος εκτέλεσε τον Λαδά και στην προσπάθειά του να διαφύγει στην Αθήνα μέσα. Τον Μάη του 1948 σκότωσε και έναν χωροφύλακα, συνελήφθη τραυματισμένος και επειδή έκανε δήλωση δεν εκτελέστηκε. Ο οποίος έζησε μέχρι το 2004, ο Στάθης Μητσογιάννης. Θέλω να πω δηλαδή ότι επειδή επέζησαν και ήσαν στρατολόγοι, πάνε σίγουρα ότι έχουν κάνει δήλωση. Είναι το μόνο περιστατικό που γνωρίζω που αφορά τον εμφύλιο στην Ελευσίνα. Αυτό πιστεύω ότι είναι και το μοναδικό, διότι δεν έχει ακουστεί τίποτα και οι βιογραφίες των περισσότερων αντιστασιακών οι οποίες έχουν κυκλοφορήσει κατά καιρούς και έχω γύρω στις 45 βιογραφίες δεν αναφέρουν συμμετοχή τους στο Δημοκρατικό Στρατό. Πρέπει να πούμε ότι στις 24 Ιουνίου του 1947 ο Πορφυρογέννης από το Στρασβούργο της Γαλλίας ανακοίνωσε ότι πρόκειται να γίνει η προσωρινή δημοκρατική κυβέρνηση του ΟΕ. Αυτό ήταν ένα πράγμα το οποίο σήμαινε, φυσικά γινόντουσαν εμφύλιες συγκρούσεις, ότι σήμαινε την γενίκευση του εμφυλίου. Διότι πρέπει να πούμε ότι ο εμφύλιος πόλεμος γίνεται ότι ανέχουν με 2 αντίπαλους στρατούς και 2 αντίπαλες κυβερνήσεις. Λοιπόν, από την ημέρα εκείνη, 24 Ιουνίου του 1947, ουσιαστικά το ΚΚΕ τέθηκε εκτός νόμου. Τυπικά τέθηκε 27 Δεκεμβρίου, όπως είπαμε. Γίνανε 3.000 συλλήψεις στην Αθήνα, συγγνώμη, σε όλη την Ελλάδα, και στην Ελευσίνα συνελήφθησαν οι περισσότεροι, οι οποίοι κάθισαν, αν θέλετε, να συλληφθούν, ενώ μπορούσαν να φύγουν, να πάνε στο βουνό, προτίμησαν, επειδή είχαν δει ότι ήταν αδιέξοδη κίνηση. Να πούμε ότι μετά τη Δεκεμβριανά οι αριστεροί είχαν εκτιμήσει και δεν τους άκουσε το ΚΚΕ, τους οπαδούς του, ότι οι Άγγλοι είναι ανίκητοι, δεν θα μπορούσαμε να νικήσουμε, λέγανε εκείνοι τους Άγγλους. Επομένως, μετά τις συλλήψεις εκείνες, μετά την αναγγελία Πορφυρογέννη, γίνανε πολλές συλλήψεις στην Ελευσίνα. Γίνανε περισσότερες συλλήψεις στην Ελευσίνα. Συνέληφθησαν σχεδόν όλοι οι αντιστασιακοί. Ένας διέφυγε τη σύλληψη και δεν προωθήθηκε στο Δημοκρατικό Στρατό. Είναι ο Κιούσης ο Νίκος, ο οποίος, εγώ τον ήξερα τον άνθρωπο, δεν ξέρω αν έχει πεθάνει ακόμα, αν ζει θα είναι πολύ μεγάλος, ο οποίος παρέμεινε κρυμμένος μέσα στην Ελευσίνα χωρίς να έχει κάποια άλλη αντιστασιακή δράση. Μία άλλη μεμονωμένη περίπτωση που γνωρίζω είναι του Καπασίγματου λεγόμενου, του Γιώργου του Σαγγελαρίου, ο οποίος είχε δολοφονηθεί ο αδερφός του, μάλλον ο αδερφός του ξυλοκοπήθηκε μέχρι θανάτου, δηλαδή ξυλοκοπήθηκε το καλοκαίρι του 1946 από τις ομάδες Βεντέτας, τις παρακρατικές όπως τις λέγανε τότε, και μετά από μια εβδομάδα πέθανε. Αυτός, επειδή δεν έβρισκε διέξοδο στην Ελευσίνα να εκδηλώσει την αντιστασιακή του δράση, δηλαδή να συμμετέχει στο Δημοκρατικό Στρατό, πήγε και δούλευε στο ΚΚΕ της Αθήνας. Ήταν στις Τριάδες της Ενής Αυτοάμυνας. Ο Καπασίγματος συνελήφθη και πέρασε το δικείο, αλλά δεν εκτελέστηκε ούτε κι αυτός.